κατοικίδια. Γι' αυτά δημιουργούμε σχεδόν όλα τα είδη προϊόντων στους τομείς της ιατρικής, της περίθαλψης και της διατροφής. Όλα όσα χρειάζονται τα καταστήματα κατοικίδιων ζώων. Η δημιουργία των προϊόντων μας γίνεται σε δικά μας εργαστήρια. Το τμήμα έρευνας και ανάπτυξης είναι η καρδιά της εταιρείας μας και μεταξύ άλλων αποτέλεσε τη βάση για τη δημιουργία του αντιπαρασιτικού κολάρου Beafar, για πολλά χρόνια το κορυφαίο προϊόν σε πολλές χώρες σε ό,τι αφορά την καταπολέμηση παρασίτων. Η παραγωγή των προϊόντων μας γίνεται επίσης εξ ολοκλήρου στους δικούς μας χώρους στη Beafar. Έτσι μπορούμε να εγγυόμαστε στους πελάτες μας την άριστη ποιότητα και τη συνεχή παράδοση των προϊόντων μας σε ολόκληρο τον κόσμο. Η Beafar είναι η μόνη παρασκευάστρια εταιρεία στην Ευρώπη που παρασκευάζει τόσο φάρμακα όσο και είδη διατροφής για κατοικίδια. Αυτό μας δίνει μια μοναδική θέση στην αγορά. Η γνώση μας στον τομέα της φαρμακολογίας δημιουργεί μια ιδανική βάση για καινοτομικά και υγιεινά προϊόντα διατροφής. Έχουμε λάβει το πιστοποιητικό GMP για τις αρχές ορθής βιομηχανικής πρακτικής που τηρούνται στην εταιρεία μας. Αυτό σημαίνει ότι είμαστε σε θέση να δημιουργούμε και να παρασκευάζουμε σχεδόν όλα τα κτηνιατρικά προϊόντα στους δικούς μας χώρους, έχοντας τους συνεχείς ποιοτικούς ελέγχους ως πάγια τακτική μας. Γι' αυτό η Beafar, ως μια μεγάλη εταιρεία παραγωγής ειδών διατροφής, πληρεί όλες οι προϋποθέσεις για όλες τις άλλες πιστοποιήσεις όπως το GMP Plus και το HACCP. Ως μία από τις λίγες εταιρείες παραγωγής στον κόσμο, επενδύουμε κάθε χρόνο το 10% του προϋπολογισμού μας στην έρευνα και ανάπτυξη. Έτσι, είμαστε σίγουροι ότι τα 18 εξειδικευμένα στελέχη μας παραμένουν πλήρως αφοσιωμένα στη συνεχή παραγωγή καινοτομικών προϊόντων για να διατηρήσουμε και να ενισχύσουμε ακόμα περισσότερο τη θέση μας ως ειδικούς στην αγορά. Όλα τα φαρμακευτικά προϊόντα μας υποβάλλονται σε επιμελή έλεγχο και είναι καταγεγραμμένα σε περισσότερες από 60 χώρες σε ολόκληρο τον κόσμο. Τα ήδη υπάρχοντα φαρμακευτικά προϊόντα αποτελούν τη βάση για περαιτέρω έρευνα και ανάπτυξη. Για να είμαστε σίγουροι ότι τα κατοικίδια μας θα είναι υγιή και στο μέλλον, συνεχίζουμε να εργαζόμαστε ακάθεκτοι, κατέχοντας στην αγορά μια ηγετική θέση προσανατολισμένη στο μέλλον, τόσο στην Ευρώπη όσο και πέρα από αυτή. Η Beafar είναι μια οικογενειακή επιχείρηση, μια ιδιαίτερη επιχείρηση, με μια αποδεδειγμένη φιλοσοφία βασισμένη στην ανώτερη ποιότητα με συνέχεια. Τα ενία της εταιρείας έχει αναλάβει ήδη η τρίτη γενιά. Χάρη στην διευρυμένη και γερή βάση μας, κατέχουμε μια πολύ σημαντική ανταγωνιστική θέση τόσο στην ευρωπαϊκή όσο και στην παγκόσμια αγορά. Με έδρα το Ράλτε της Ολλανδίας μετρούμε σχεδόν 65 χρόνια συνεχούς επιτυχίας σε μια ολοένα αναπτυσσόμενη αγορά. Για δεκαετίες απευθυνόμαστε σε νέες αγορές σε Ανατολική Ευρώπη και Ασία και συνεχίζουμε να εργαζόμαστε περαιτέρω για να διατηρήσουμε τη θέση μας στην Ευρώπη.
Μαζί με τους 400 άψογους συνεργάτες μας έχουμε ένα μόνο στόχο. Έναν καλύτερο κόσμο για τα ζώα. BEAFAR, για έναν καλύτερο κόσμο για τα κατοικίδια μας.